Σβήν, μπαμ, μόλις έπεσε και ήταν πολύ μεγάλη. Σβήν, σπλάς, κι άλλοι. Σβήν, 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 κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι. Είναι εκατοντάδες, είναι χιλιάδες. Πέφτουν παντού, εμφανίζονται σε κάθε σημείο του ορίζοντα. Να, άλλη μία σχίζει τα σύννεφα, όπως το πυρωμένο μαχαίρι κόβει το βούτυρο και πέφτει με μανία πάνω στην περαγμένη θάλασσα. Το καυτό σώμα, καθώς συναντά το νερό, ορθώνει έναν θεόρατο πίδακα από καυτούς υδρατμούς στα ουράνια. Τα νερά διαχωρίζονται, αφήνοντας μία τεράστια τρύπα πίσω τους. Ο εισβολέας περνάει σαν σφαίρα από μέσα τους, συνεχίζοντας την ξέφρενη πορεία του μέχρι να συναντήσει το ρυθμένα της θάλασσας. Και εκεί μια νέα έκρηξη σηκώνει ένα δεύτερο θεόρατο πίδακα από πέτρες, λάσπη και άλλα υλικά που βρήκε στο ρυθμένα. Εν τω μεταξύ, το τεράστιο κύμα ετοιμάζεται να χτυπήσει με μανία τις ακτές. Πρόκειται για μια απότομη, κοφτερή και τραχιά λωρίδα στεριάς. Όμως, πριν καλά-καλά προλάβει να πλησιάσει, μια νέα βολίδα εμφανίζεται μέσα από τα πυκνά σύννεφα και πέφτει σαν σφαίρα πάνω της. Η στεριά υποχωρεί, ανοίγοντας τα σωθικά της ως ένα ανοιξιάτικο τριαντάφυλλο. Η κρούση σηκώνει τόνους από λιωμένη πέτρα, ανάκατη με σκόνη και υδρατμούς. Ταυτόχρονα, το έδαφος σύεται από μικρούς υπόγειους σεισμούς. Η γη ανοίγει τα σωθικά της και ποτάμια από καυτή λάβα ξεχύνονται έξω. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. Η στεριά και η θάλασσα βομβαρδίζονται μέρα νύχτα από φλεγόμενες βολίδες. Τόνοι από υλικά τεινάζονται στην ατμόσφαιρα. Η ατμόσφαιρα είναι αποκρυφτική. Μια πυκνή και υγρή, όπως σαν να βρίσκεσαι μέσα σε μια σάουνα. Και η μυρωδιά της απέσια. Μια φρικτή κολόνα από κλούβιο αυγό, πυγραμμύγδαλο και καυστική σόδα. Αν υπάρχει μια κατάσταση που αξίζει να ονομαστεί κόλαση, αυτή είναι. Ή μάλλον ήταν, διότι βρισκόμαστε 700 εκατομμύρια χρόνια μετά την γέννηση της Γης. Το ρολόι δείχνει 3,8 δισεκατομμύρια έτη π.Χ. Η θάλασσα είναι ακόμα πολύ ζεστή. Το θερμόμετρο στην επιφάνεια της ηφαιστειακής στεριάς που αναδύθηκε από μέσα της δείχνει 50 με 60 βαθμούς Κελσίου. Κι όμως έχει κρυώσει αρκετά, διότι 100 εκατομμύρια χρόνια πριν έδειχνε 70 με 80 βαθμούς. Και αν πάμε άλλα 500 εκατομμύρια χρόνια νωρίτερα, η γη μας δεν ήταν τίποτε άλλο παρά μια φλεγόμενη μπάλα η οποία έβραζε στους 1200 βαθμούς Κελσίου. Στην επιφάνειά της δεν έλεε τίποτε άλλο παρά καυτή λάβα. Τώρα τα πράγματα είναι σαφώς καλύτερα. Θα λέγαμε μάλιστα πολύ καλύτερα. Διότι γύρω από τους ηφαιστειακούς κρατήρες σε θάλασσα και στεριά έχουν δημιουργηθεί μεγάλες εκτάσεις από λασπώδεις λίμνες. Εκεί μέσα κολυμπούν δισεκατομμύρια χημικές ουσίες. Μπορούμε να τις φανταστούμε ως μικροσκοπικές χάντρες. Καθώς λοιπόν αυτές πλατσουρίζουν ελεύθερα στην πηχτή και κοχλάζουσα υγρή λάσπη, οφούνται σε αλλεπάλληλες ενώσεις και διασπάσεις μεταξύ τους. Αμέτρητοι συνδυασμοί δοκιμάζουν. Από τις ενώσεις αυτές προκύπτουν μικρά κομπολόγια ή ακόμη και ολόκληρα περιδέρια. Παράλληλα, ο ασταμάτητος κοχλασμός της υγρής λάσπης δημιουργεί μικροσκοπικές φυσαλίδες. Τέτοιες φυσαλίδες μπορεί να συναντήσει κανείς πολύ εύκολα και αυθόρμητα όταν ανακατέψει λάδι με νερό. Μέσα σε αυτές λοιπόν τις λιπώδεις φυσαλίδες εγκλωβίζονται τα περιδέρια και τα κομπολόγια μας.
Με το πέρασμα του χρόνου, κάποιες από αυτές τις φυσαλίδες με το περιεχόμενο τους φάνηκαν να είναι πολύ ανθεκτικές. Γιατί? Διότι συνήθισαν να λαμβάνουν ελεύθερες χημικές ουσίες διαμέσου της λιπόδους μεμβράνης στο εσωτερικό τους. Εκεί, με τη βοήθεια της θερμότητας, τα περιδέρεά μας διασπούσαν αυτές τις χημικές ουσίες, αυτά τα κομπολόγια θα λέγαμε, ξανά πίσω σε χάντρες και από τις χάντρες αυτές έρχονταν καινούργια κομπολόγια στο εσωτερικό. Τέλος, τυχόν απορρίμματα όλης αυτής της διαδικασίας εκβάλλονταν στο υγρό περιβάλλον διαμέσου της λιπόδους μεμβράνας. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτό το προστατευτικό περίβλημα, μέσα στην λιπόδου φυσαλίδα, τα κομπολόγια μας και τα περιδέρεά μας έγιναν εξαιρετικά σταθερά με το πέρασμα του χρόνου. Σήμερα τα έχουμε ονομάσει αμινοξέα και νουκλεοτίδια. Κάπως έτσι λοιπόν, μετά από ατελείωτες δοκιμές και το πέρασμα πολλών εκατομμυρίων ετών, προέκυψε κάποια στιγμή μια εξαιρετικά σταθερή φυσαλίδα. Το επωνομαζόμενο αυτοσυντηρούμενο κύτταρο. Δηλαδή, το αρχαίγωνο βακτήριο χωρίς πυρήνα. Η ελάχιστη μονάδα αυτόνομης ζωής. Διότι αυτή η λιπόδης φυσαλίδα μπορούσε όχι μόνο να διατηρεί το περιεχόμενο στο εσωτερικό της ακέραιο, αλλά και να πολλαπλασιάζεται. Είναι εντυπωσιακό και όμως πολύ πιθανό. Δηλαδή, εδώ και 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια, μέσα στην κόλαση από πτώση μετεωριτών, ηφαιστειακών εκρήξεων και δηλητηριωδών αερίων, να γεννήθηκε η ζωή πάνω στη γη. Η συνέχεια, μάλιστα, τα επόμενα δισεκατομμύρια χρόνια ήταν ακόμη πιο συναρπαστική. Διότι κάθε μορφή ζωής που εμφανίστηκε προήλθε από δομικές ενώσεις, παραλλαγές και μεταμορφώσεις αυτών των αρχαιοβακτήριων. Γι' αυτό λοιπόν μπορούμε να πούμε πως όποια ζωή έχουμε γνωρίσει έως σήμερα είναι φτιαγμένη από φωτιά και νερό.